Γεια σας! Αυτό το βίντεο έχει σκοπό να σας ενημερώσει επιγραμματικά για το ιατρείο και τη λειτουργία του. Πολύ περισσότερες πληροφορίες θα βρείτε στην ιστοσελίδα μας οφθαλμολογικό.gr. Ο οφθαλμίατρος Αντώνης Παπαντονίου γεννήθηκε στην Αθήνα. Τελείωσε την ιατρική σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Υπηρέτησε τη στρατιωτική του θητεία ως γιατρός και μετά την υπηρεσία υπαίθρου εξειδικεύτηκε στην οφθαλμολογία στο νοσοκομείο Γεώργιος Γεννηματάς. Από το 1996 διατηρεί ιδιωτικό ιατρείο στον Πειραιά. Επίσης, είναι στέλεχος του οφθαλμολογικού τμήματος των γιατρών του κόσμου. Οι οφθαλμολογικές επεμβάσεις γίνονται στο Αθηναϊκό Διαθλαστικό Κέντρο, ένα από τα πλέον σύγχρονα της Ευρώπης, και στην οφθαλμολογική κλινική η Παπαντή, μία από τις πλέον αξιόπιστες οφθαλμολογικές κλινικές της χώρας. Το ιατρείο είναι εξοπλισμένο με τα τελευταίου τύπου μηχανήματα. Με τη βοήθεια του σύγχρονου εξοπλισμού που διαθέτουμε, η διάγνωση είναι ακριβής, γρήγορη και αξιόπιστη. Οι τιμές των ιατρικών υπηρεσιών είναι τέτοιες, ώστε να μπορούν άνετα να έρχονται όλοι σε ένα αξιοπρεπές περιβάλλον, χωρίς να σκεφτούν τον οικονομικό παράγοντα. Βασική αρχή και προτεραιότητα του ιατρείου είναι ο ασθενής και όχι το κέρδος. Κλείνοντας σε εμάς το ραντεβού σας, να είστε σίγουροι ότι θα δώσουμε λύση στο πρόβλημά σας, όσο δύσκολο κι αν είναι. Σας ευχαριστούμε.